Γεια σας παιδιά, Free Games εδώ. Σήμερα θα σας δείξω ένα υπολογιστή του 2004, 12 χρόνων δηλαδή. Να δείτε τον, μετά θα εξηγήσουμε τι έχει. Από εδώ και από εδώ. Καθίστε λίγο να τον... Ωραία. Εδώ είναι η κάρτα γραφικών που είναι 128 MB. Ναι, είναι λίγο μικρή. Εδώ είναι ο επεξεργαστής Intel. Καθίστε. Αυτό εδώ είναι το τροφοδοτικό. Ο σκληρός δίσκος είναι εδώ και είναι είναι 256 GB. Ναι, αυτό δεν είναι δικό μου, δεν είναι αυτό που κάνω βίντεο. Θέλω να σου πω ότι θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ωραίο. Ναι, θέλω να σας πω ότι δεν είναι για βίντεο. Να σας δείξω λίγο πιο έχει, συγγνώμη, να σας πω και κάτι άλλο. Έχει 3 RAM που συνολικά είναι 2 GB. Να, εδώ. Να, εδώ. Εδώ ακριβώς. Για ποιον δεν ξέρει, εδώ είναι η RAM. Κάπου εδώ. Εδώ είναι η κάρτα γραφικών. Εδώ, για όσους ξέρουνε, αυτό το πράγμα είναι η κάρτα δικτύου. Αυτό. Ναι. Θα να σας δείξω εδώ 2 ανεμιστηράκια. Ναι. Δεν είναι τόσο παλιός. Θα κάνει 12 χρονών, οπότε ναι. Εδώ βλέπουμε. Εδώ είναι για την DVD που άμα θυμάμαι καλά. Ναι, από εδώ ανοίγει. Και ναι, DVD είναι εδώ. Θέλω να σας πω ότι ναι, δεν είναι τόσο ο καλύτερος υπολογιστής που υπάρχει. Αυτό το record το κάνω με το Samsung, το Galaxy, το S3. Εντάξει, δεν είναι και το πιο καινούριο, αλλά ναι, έχει καλή ανάλυση. Θα δούμε εδώ, θέλω να σας πω κάτι. Για όποιους δεν ξέρουν, είναι το 2004 όπως είπαμε. Κάρτα γραφικών, θα τα ξαναπώ λίγο. Πύργος του 2004, κάρτα γραφικών 128 MB, 3 RAM, μνήμες, σύνολο μαζί 2 GB, επεξεργαστής είναι της Intel, σκληρός δίσκος 256. Και να τα πούμε. Κάρτα δικτύου, κάρτα γραφικών, επεξεργαστής σκληρός και RAM. Ναι. Και ο πύργος, ναι, αυτά είναι. Δεν έχει άλλα πράγματα. Ναι, αυτό θα ήταν το βίντεο νομίζω. Και θέλω να σας πω και κάτι ακόμα. Βασικά να σας δείξω κάτι ακόμα. Καθίστε. Να σας δείξω λίγο ένα μικρό unboxing. Εδώ πέρα και σκληρή είναι το είναι το G410. Το κτηνολόγιο της Logitech. Ναι, δεν θα το δείτε τώρα αναμένο με τα φωτάκια και αυτά. Θα το δείτε σε άλλο βίντεο. Ναι, κοιτάξτε, θέλω να σας πω κάτι που ναι, μερικά δεν το έχουν. Γενικά, καθίστε λίγο, διότι